είμαστε πάρα πολύ ξεκάθαροι και γινόμαστε πολύ ξεκάθαροι και μεταξύ των συντρόφων μας και είναι κάτι το οποίο θα απασχολήσει συντομότατα και την Κεντρική Επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ, παρόλο που απασχόλησε εν μέρη και την προηγούμενη. Για πρώτη φορά έχουμε λοιπόν στη χώρα μας, γιατί στη δική μας ιστορία δεν έχει υπάρξει παρόμοιο προηγούμενο, αλλά και είναι μία από τις ελάχιστες φορές και στην διεθνή ιστορία, σίγουρα στην ευρωπαϊκή ιστορία, ένα κόμμα της αριστεράς με τα δικά μας χαρακτηριστικά της αριστεράς και όχι με τα χαρακτηριστικά παλαιότερων εποχών, σαν και αυτές που έχει βιώσει εδώ η κοινωνία, να βρίσκεται στην κυβέρνηση. Ναι. Τι κάνει το κόμμα? Λοιπόν, η κυβέρνηση είναι άλλο πράγμα και το κόμμα είναι άλλο πράγμα ως προς το εξής. Ο ΣΥΡΙΖΑ ως πολιτικός οργανισμός, ως κόμμα, οφείλει να κάνει αυτό το οποίο πρέπει να κάνει κάθε κόμμα και μάλιστα κόμμα της αριστεράς. Οφείλει να βρίσκεται, είναι αυτή η δουλειά του, να στηρίζει την κυβέρνηση της αριστεράς βεβαίως, με προτάσεις, με απόψεις, με δουλειά, με μεταφορά της πληροφορίας για το τι κάνει η κυβέρνηση σε ένα περιβάλλον μηντιακό το οποίο είναι εντελώς αφιλόξενο. Είναι σχεδόν αστείο ότι μιλάμε για μια κυβέρνηση που δεν έχει φιλικό προς αυτήν μέσω μαζικής επικοινωνίας εκτός από το ραδιοφωνικό σταθμό μας, το Κόκκινο, και τις εφημερίδες μας, την Αυγή, την Εποχή και τις άλλες εφημερίδες, αλλά κανένα γενικής εμβέλειας και εθνικού δικτύου, τηλεοπτικό δίκτυο τουλάχιστον, αλλά και ραδιοφωνία, ούτε καν τη διάδοχο της πάλε ποτέ ΕΡΤ, την οποία η Ρίστο εν παρόδο έχουμε δεσμευτεί πάρα πολύ σύντομα και ήδη εργαζόμαστε προς την κατεύθυνση να λειτουργήσει με νέους όρους, αλλά να λειτουργήσει επιτέλους ως δημόσια και αντικειμενική όσο γίνεται τηλεόραση. Δεν έχουμε λοιπόν τρόπο αυτή τη στιγμή, δεν έχει η κυβέρνηση τρόπο να μεταδίδει την πληροφορία για το έργο της και για τη λογική της. Το κόμμα λοιπόν και οι σύντροφοί μας οφείλουν να παίξουν και αυτό το ρόλο του σημώματος της κυβερνητικής δουλειάς στην κοινωνία, σε όλα τα πεδία. Αυτός όμως είναι μόνο ένας ρόλος. Το κόμμα σαν κόμμα λοιπόν προωθητικό και αριστερό οφείλει, όπως είπα, να είναι πιο μπροστά από την κυβέρνηση, δηλαδή να συμμετέχει και όχι να καθοδηγεί, να συμμετέχει, να εμπνέει και να εμπνέεται από τα κοινωνικά κινήματα, ποτέ δεν πρέπει να κουραστούμε να το λέμε αυτό, είτε είναι συνδικαλιστικό κίνημα, είτε είναι το κίνημα για το περιβάλλον, είτε είναι τα κινήματα για τον πολιτισμό, είτε είναι οι κοινωνικές δομές που δημιουργούνται όλο και περισσότερο από νέους ανθρώπους και άλλους για όλων των ειδών τα πράγματα. Θυμηθείτε πώς ο ΣΥΡΙΖΑ, η δύναμη του ΣΥΡΙΖΑ ως κόμματος, αλλά και εκτός κόμματος που το έφερε στη διακυβέρνηση, εδραζόταν στο μεγαλύτερο μέρος της στα κοινωνικά κινήματα, στο κίνημα για τις σκουριές και για το χρυσό, στο κίνημα το αντιπυρηνικό, στο κίνημα για την ειρήνη, στο κίνημα για το ελληνικό και για την μη ιδιωτικοποίηση της δημόσιας περιουσίας, στο κίνημα για την κατά των μέτρων των οικονομικών, στο κίνημα των φοιτητών, σε όλων των λογιών τα κινήματα για τα οποία επί δεκαετίες η δικιά μας αριστερά συμμετείχε ισότιμα και όχι καπελωτικά, εμπνεόταν από αυτά και έδινε και προσέφερε νέες ιδέες. Και αυτό με διεθνή τρόπο και όχι αυτάρεσκα κλεισμένοι στα στεγανά των συνόρων. Θα ήταν το μεγαλύτερο ολίσθημα και η μεγαλύτερη ακύρωση του κόμματος, του ΣΥΡΙΖΑ ως κόμματος, να απουσιάσει ή να υποστείλει τις σημαίες από αυτή τη δράση. Όπως θα ήταν το μεγαλύτερο ολίσθημα του ΣΥΡΙΖΑ να θεωρήσει τον εαυτό του μοναδικό, αποκλειστικό και κατά αποκοπήν φερέφωνο της κυβέρνησης. Είναι άλλο πράγμα στηρίζω την κυβέρνηση, εργάζομαι για αυτήν γιατί είναι η σύντροφή μου σάρξ εκ της σαρκός μου και έχουμε δουλέψει για όλα αυτά μαζί, και είναι άλλο πράγμα δεν ασκώ κριτική. Και όχι μόνο γιατί δεν είναι μόνο ΣΥΡΙΖΑ η κυβέρνηση, αλλά είναι και άλλοι, αλλά διότι ο ΣΥΡΙΖΑ ως κόμμα οφείλει να χαράσει πάντα τις προωθητικές κατευθυντήριες πολιτικές γραμμές, τις οποίες οφείλει πολύ σοβαρά να υλοποιεί η κυβέρνηση, βρίσκοντας βέβαια τους τρόπους εκείνη, με βάση το πεδίο της πραγματικότητας και τις δυναμικές που αναπτύσσονται στην καθημερινή εθνική και διεθνή ζωή και σκηνή. Αυτό είναι δουλειά της κυβέρνησης. Οι πολιτικές όμως επιλογές
και οι διαδικασίες μέσα στις οποίες πρέπει η κυβέρνηση να κινείται προκειμένου να εκτελεί, είναι δουλειά του κόμματος. Γι' αυτό και στις εκλογές παρουσιάστηκε ο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος και ψηφίστηκε, και όχι η κυβέρνηση που μετά δημιουργήθηκε, με βάση το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης αλλά και τα αξιακά ζητήματα του ΣΥΡΙΖΑ και της αριστεράς, για τα οποία επί δεκαετίες έχουμε εργαστεί και τα οποία έχουν υπάρξει και υπήρξαν συνεδριακές αποφάσεις ενός κόμματος, τις οποίες δεν μπορεί κανείς ούτε να αναιρέσει, ούτε να καταργήσει, ούτε να διαβάσει αλλιώς. Αυτή είναι λοιπόν δουλειά ενός αριστερού ριζοσπαστικού κόμματος, το οποίο ταυτόχρονα μετέχει και έχει δημιουργήσει και μια αριστερή κυβέρνηση. Η στήριξη, η δημιουργική και ταυτόχρονα ο δημοκρατικός έλεγχος και η κριτική προκειμένου η κυβέρνηση να γίνεται καλύτερη και η κοινωνία να χειραφετείται. Το τρίτο σημείο λοιπόν στο οποίο θέλω να φτάσω είναι αυτό, ότι ο κόμμα ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να παίζει πλέον μείζωνα ρόλο στη χειραφέτηση της κοινωνίας. Στον εμπλουτισμό της κοινωνίας με τις αξιακές, με το αξιακό φορτίο της αριστεράς και με την δυναμική της αριστεράς, και αυτό πρέπει να γίνεται στη βάση της ζωής και όλων των διαδικασιών και πάντοτε σε σχέση, σε συνάφεια, σε συνεργασία και με ανοιχτό μυαλό και μάτι στο ποιο είναι το διεθνές περιβάλλον για την αριστερά και για τους παγκόσμιους αγώνες και τα παγκόσμια κινήματα. Γι' αυτό και υπήρξαμε πρωτοπόροι και είναι βαθιά η περηφάνεια μας και νομίζω δίκαιη. Όχι τόσο για το ότι πήραμε την κυβέρνηση, όσο το ότι έχουμε συμμετάσχει, εμπνεύσει και εμπνευστεί από το διεθνές, ευρωπαϊκό, παγκόσμιο κίνημα των αριστερών πολιτικών δυνάμεων για την λήξη και την απαλλαγή μας από τον νεοφιλελευθερισμό, από τις οικονομίες της αγοράς, από τον προσδιορισμό της κοινωνίας με έναν στήρο οικονομισμό, από την απαλλαγή μας από τις πολιτικές που έχουν φέρει σε οριακά σημεία το περιβάλλον και την υγεία του πλανήτη και τα κινήματα εκείνα και τις δυνάμεις εκείνες που έχουν παλέψει για την αυτοδιάθεση, για την αξιοπρέπεια όλων των κοινωνικών ομάδων του κόσμου και για όλα αυτά τα οποία συνθέτουν με λίγα λόγια τους χυμούς της ζωής παγκοσμίως και καθημερινά. Πιστεύω βαθιά ότι αυτή είναι η πιο μεγάλη μας περγαμηνή και το πιο μεγάλο μας παράσημο, και αν εν ονόματι της όποιας εξουσίας αποστούμε από αυτό, θα έχουμε αυτοκτονήσει πολιτικά και δικαίως. Може би това, което описваш толкова подробно, бихме го нарекли един нов тип политическа ценностна система. Λέω ότι αυτό το οποίο τόσο όμορφα αναλύεις θα μπορούσαμε να το χαρακτηρίσουμε νέου τύπου πολιτικό σύστημα αξιών. Σε αυτό το πολιτικό σύστημα αξιών θα λέγαμε όλα συμπτύσσονται στην έκφραση με όλους μαζί. Γι' αυτό το λόγο πρόσφατα στη Βουλή κατέβηκε η πρόταση πρόεδρος της Δημοκρατίας να είναι μια προσωπικότητα που προέρχεται όχι από το χώρο της αριστεράς. Με όλους μαζί. Θα πρέπει να εξειδικεύσουμε λίγο αυτό. Ναι, μια κυβέρνηση της αριστεράς είναι κυβέρνηση όλων των πολιτών της. Ανεξάρτητα από το ότι ψήφισαν αυτοί στις εκλογές, βλέψη της αριστεράς, και όχι της κυβέρνησης, αλλά της αριστεράς ως συστήματος αξιών αλλά και πολιτικών εφαρμογών, γιατί δεν πρόκειται για έναν φιλοσοφικό κύκλο. Υπάρχει πάντα και το κομμάτι των πολιτικών εφαρμογών που αυτό δικαιώνει και την θεωρητική επεξεργασία. Είναι αυτό που λέγαμε και πριν, να μπολιαστεί η κοινωνία με τις αρχές του αριστερού πολίτη,
Δηλαδή με τις αρχές του ενεργού πολίτη, του ευαίσθητου ανθρώπου, του αλληλέγγυου ανθρώπου, του ανθρώπου που ακούει, εμπλουτίζεται, αγκαλιάζει το άλλο, το διαφορετικό, το όποιο διαφορετικό, την άλλη γλώσσα, την άλλη θρησκεία, τον άλλο πολιτισμό, τον άλλο προσανατολισμό στη ζωή, τον άλλο σεξουαλικό προσανατολισμό από το δικό του, την άλλη αντίληψη και πολιτιστική κληρονομιά από τη δική του. Αυτό σημαίνει αγκαλιάζω το άλλο, ακόμη και αν δεν είναι το δικό μου, ακόμη και εγώ αν δεν πορεύομαι με αυτόν τον τρόπο. Με αυτή την έννοια λοιπόν, ναι, η κυβέρνηση αριστεράς είναι η κυβέρνηση όλοι μαζί. Όμως, ας είμαστε καθαροί ως προς το εξής. Στο όνομα του όλου, ουδέποτε η κυβέρνηση της αριστεράς και πολύ περισσότερο ο ΣΥΡΙΖΑ ως κόμμα πρόκειται να ξεχάσει ή πολύ περισσότερο να αποτάξει το ταξικό της περιεχόμενο, το ταξικό πρόσημο. Οι όλοι είναι η κοινωνία των πολιτών, των εργαζομένων, των ανέργων, των γυναικών, των ανδρών, των ηλικιωμένων, των μωρών. Δεν είναι οι όλοι το κομμάτι αυτό της οικονομικής ελίτ, το κομμάτι αυτό το οποίο προφανώς θα αναγκαστεί να πλησιάσει τη νέα εξουσία όπως έμαθαν να τα θεωρούν, προκειμένου να μην χάσει τα προνόμια του. Δεν μιλάμε λοιπόν για αυτό το κομμάτι, δεν μιλάμε για το κομμάτι των βαρώνων των μίντια, που είναι και οι βαρώνοι οι ίδιοι, είναι και οι βαρώνοι των δημοσίων έργων και όλων αυτών ο νουκέστη αριθμός, αλλά των οποίων η ελληνική κοινωνία είναι πλέον κοινωνός. Δεν είναι το κομμάτι με λίγα λόγια του νεοφιλελευθερισμού, της διαπλοκής με τις πολιτικές της λιτότητας και των μνημονίων. Δεν είναι αυτό το κομμάτι. Το όλοι βγάζει το υποσύνολο αυτό εκτός του όλου. Και όσο περισσότερο μεγαλώνει το κομμάτι του όλου στην κοινωνία με τα στοιχεία που τους ενώνουν, που είναι η ανάγκη για ζωή, για αξιοπρέπεια, για μόρφωση, για πολιτισμό, για δημοκρατία, γιατί η δημοκρατία είναι ο ακροθεμελιώδης λίθος της κυβέρνησης της αριστεράς. Χωρίς αυτό δεν μιλάμε για κυβέρνηση της αριστεράς, μιλάμε για εξαμβλώματα στο όνομα της αριστεράς και πικρά πείρα έχει ο πλανήτης από αυτό. Και πικρά πείρα δυστυχώς έχει και η αριστερά, διότι μη μπορώντας να υπερασπιστεί τον εαυτό της, ακόμη και σήμερα αδίκως ταυτίζεται με τέτοιου είδους εγχειρήματα που ανήκουν σε άλλες εποχές, απευθύνονταν σε άλλες κοινωνίες. Ας μην ξεχάσουμε ότι απευθύνονταν κυρίως σε αγροτικές κοινωνίες αναλφαβήτων και όχι σε νέες κοινωνίες εγγραμμάτων πολυπολιτισμικών κοινωνιών με μια άλλη πια ιστορική διαδρομή που δεν γυρίζει πίσω. Αυτές λοιπόν αυτά τα προτάγματα της αριστεράς και αυτή η διακυβέρνηση της αριστεράς απευθύνεται στη μεγάλη ομάδα των ανθρώπων που όσο πιο πολύ δυναμώνει η φωνή της και αυγαταίνει, τόσο μειώνεται και συρρυκνώνεται το κομμάτι που μένει απ' έξω. Με αυτή λοιπόν τη λογική, για να δούμε το οραματικό, διότι προφανώς αυτό δεν άπτεται του πρώτου χρόνου, της πρώτης εβδομάδας και του πρώτου μήνα, είναι μια εργασία που γίνεται βαθιά μέσα στο χρόνο και οφείλει να γίνεται από την αριστερά εντός κυβέρνησης και εκτός κυβέρνησης με κάθε τρόπο και σε κάθε περίπτωση, προκειμένου να εξαλείψεις από την πραγματικότητα το κομμάτι εκείνο που δεν μπορεί να είναι μες στο όλον. Να μην υφίσταται πια. Επειδή την δύναμη στην ουσία της, όπως και τη ζωή και την οικονομία στην ουσία της, μπορούν να την έχουν οι εργαζόμενοι, ο λαός, η κοινωνία. Μέχρι να γίνει αυτό, το κομμάτι που υπηρετεί την άλλη λογική δεν είναι το δικό μας, δεν είναι μες στο όλον μας. Αυτοί όμως οι οποίοι πλανήθηκαν ή φοβήθηκαν ή και πίστεψαν κάποτε
ή εξαναγκάστηκαν για λόγους βιοπορισμού, γιατί υπάρχει και το μεροδούλι και η καθημερινότητα, να δουλέψουν, να υποστούν ή και να υποστηρίξουν κάποια στιγμή αυτές τις δυνάμεις, ναι, δεν βγαίνουν από το όλον, έχουν κάθε δικαίωμα, όπως και έγινε, και γνώμη να αλλάξουν και άποψη να αλλάξουν, αρκεί αυτό να είναι πραγματικό, γνήσιο και να μπορεί να εμβαθυνθεί. Αυτός είναι ένας νέος τρόπος σκέψης της αριστεράς, ο οποίος εκφράστηκε με πολλούς και διαφορετικούς τρόπους τα τελευταία 50 χρόνια μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο στην Ελλάδα, από διάφορες εκφράσεις της αριστεράς. Τώρα κατασταλάζει και παίρνει αυτή τη μορφή την οποία περιγράφεις. Στα Βαλκάνια υπάρχει τέτοιου είδους άβρα, υπάρχει τέτοιος προβληματισμός. Στη Βουλγαρία αισθάνθηκες από τη συνδιάσκεψη που κάναμε χθες με κέντρο την βουλγαρική αριστερά, το κόμμα, να υπάρχει τέτοιου είδους προβληματική στις άλλες χώρες των Βαλκανίων? Για να ολοκληρώσω την ερώτησή μου και να ανακοινώσω και κάτι, εμείς, οι σύντροφοι του ΣΥΡΙΖΑ, ιδρύσαμε το ΣΥΡΙΖΑ Βουλγαρίας. Ο Μαυράκης, ο Λιόλιος, η Νερολόγου, ο Παπάνης και άλλοι πολλοί που έχουμε μαζευτεί, ο Καραφωτάκης, ο Γιάννης, ο Κατσανίδης και άλλοι, και σκεφτόμαστε να κάνουμε όμορφα πράγματα για να φέρουμε την αριστερά πιο κοντά στους πολίτες, στους Βούλγαρους πολίτες, να ακούσουν οι Βούλγαροι πολίτες όχι μόνο αυτά που λέει ο βουλγαρικός τύπος που είναι αναδημοσίευση γερμανικών άρθρων, αλλά και ελληνικών άρθρων, και επιτέλους να ξεκινήσει ένας διάλογος στην αριστερά στα Βαλκάνια με καινούργια δεδομένα. Είναι έτοιμο το κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ να στηρίξει αυτές τις πρωτοβουλίες και αυτές τις κινήσεις στα Βαλκάνια? Λοιπόν, καταρχήν να πούμε ότι πολύ πριν υπάρξει υπόνοια για πιθανή διακυβέρνηση από το ΣΥΡΙΖΑ, ο ΣΥΡΙΖΑ υπήρξε ιδρυτικό μέλος του Κόμματος Ευρωπαϊκής Αριστεράς. Η Βουλγαρική Αριστερά, για να μιλήσουμε για την Βουλγαρία, είναι επίσης μέλος του Κόμματος Ευρωπαϊκής Αριστεράς. Αυτό εκ των πραγμάτων σημαίνει, και δεν είναι τυπικό, αλλά ουσιαστικό, ότι ήδη αναπτύσσουμε και προσπαθούμε να τις κάνουμε όσο γίνεται και καλύτερες, βαθιές συντροφικές σχέσεις και αλληλέγγυες με το κόμμα της Βουλγαρικής Αριστεράς. Βεβαίως, θα ήταν ανόητο να πει κανείς ότι δεν καταλαβαίνει κάποιος τη διαφορά ανάμεσα στην ελληνική κοινωνία και την βουλγαρική κοινωνία. Ανάμεσα στα ελληνικά τραύματα και τα βουλγαρικά τραύματα. Ανάμεσα στην ιδιαιτερότητα και τα προβλήματα της ελληνικής κοινωνίας, τις ιδιαιτερότητες και τα προβλήματα της βουλγαρικής κοινωνίας. Ένα όμως είναι σίγουρο, ότι και των δύο χωρών και των δύο κοινωνιών, όπως και όλων των άλλων βαλκανικών, για και αναφερθήκαμε στα Βαλκάνια, ευρωπαϊκών, παγκόσμιων κοινωνιών, η βαθιά ρίζα των προβλημάτων τους είναι η ίδια. Ποια είναι αυτή? Η εκμετάλλευση, η χειραγώγηση, ο διωγμός, κατά περίπτωση και ανάλογα με την ιστορική στιγμή, έτσι, των εργαζομένων, του λαού, δηλαδή του δυνατού, υγιούς, παραγωγικού και δημιουργικού δέντρου της κάθε κοινωνίας, ανεξάρτητα τι είδους δέντρο είναι το δέντρο σε κάθε περιοχή. Άλλο μεγάλο κοινό παγκόσμιο πρόβλημα, άρα πρόβλημα και της ελληνικής κοινωνίας και της βουλγαρικής και της ρουμάνικης και όλων των άλλων, η αναβίωση για πολύ συγκεκριμένους ρόλους, δηλαδή προάσπισης και υπεράσπισης στις πιο βρώμικες δουλειές
των νεοφιλελεύθερων και καπιταλιστικών συμφερόντων της ακροδεξιάς. Είτε είσαι στην Σόφια, είτε είσαι στο Παρίσι, είτε είσαι στην Αθήνα, είτε είσαι στη Νέα Υόρκη ή οπουδήποτε αλλού, με διαφορετικές εμφανίσεις μπορεί, αλλά με την ίδια ουσία έχουμε την επαναφορά στο προσκήνιο της διεκδίκησης της εξουσίας, της κοινωνικής εξουσίας καταρχήν, δηλαδή του κυρίαρχου ιδεολογικού λόγου, από την πλευρά της άκρας δεξιάς, είτε αυτή είναι αμιγώς ναζιστική, όπως είναι στην Ελλάδα, όπου η Χρυσή Αυγή επιχείρησε να δώσει εκείνη τον τόνο εκμεταλλευόμενη την κρίση και την απόγνωση της ελληνικής κοινωνίας, κάτι το οποίο βεβαίως δεν προέκυψε, αλλά πάντοτε υπάρχει ως δυναμικός κίνδυνος για την κοινωνία μας, είτε όπως συμβαίνει σε άλλες χώρες, η εμφάνισή τους με άλλους τρόπους, όπως συμβαίνει στη Γαλλία με την κυρία Λεπέν, η οποία καλπάζει στις δημοσκοπήσεις και έχει αφήσει προς το παρόν στο περιθώριο για λόγους καθαρά ψηφοθυρικούς και όχι για λόγους ουσίας βεβαίως, τον ακραίο ρατσιστικό λόγο, τον οποίο θα επαναφέρει ανα πάσα στιγμή με το που θα εδραιώσει την όποια εξουσία της, είτε όπως συμβαίνει στην Βουλγαρία, με το απίστευτο γεγονός της προσπάθειας δεξιών, συστημικών, μνημονιακών, ό,τι άλλο επίθετα συναφή μπορείτε να προσθέσετε κύκλων, να παραστήσουν τον συνομιλητή του ΣΥΡΙΖΑ στη χώρα. Τίποτα δεν είναι πιο μακριά από την αλήθεια βεβαίως, μέχρι ανατριχύλας, και ταυτόχρονα την δημιουργία μιας ρητορικής προκειμένου να παρασυρθεί συναισθηματικά ο βουλγαρικός λαός, ο οποίος βιώνει την καθημερινή ανεργία, ανέχεια, εξαθλίωση, εξανέμιση μισθών, την απαλυφή του κοινωνικού ιστού στην εκπαίδευση, στην υγεία. Τα ακούγαμε χτες στη συνδιάσκεψη από τους συντρόφους με εξειδικευμένες τοποθετήσεις και παρουσιάσεις από παιδεία που ξεκινούσαν από την οικονομία κυρίως, μια και ήταν περισσότερο οικονομικής στόχευσης η συζήτηση, για να απαντήσω και στο κατά πόσον βλέπουμε τέτοιου είδους ανησυχίες και στην βουλγαρική αριστερά, βεβαίως, αλλά η χθεσινή συνδιάσκεψη πρωτίστως έθετε τα θέματα της οικονομίας, εργασίας, μισθών και συντάξεων, μια και ήταν περισσότερο προς τα εκεί προσανατολισμένη. Ωστόσο ακόμη και εκεί υπήρξαν πολύ ενδιαφέρουσες παρουσιάσεις από την πλευρά των Βουλγάρων φίλων μας σε σχέση με την επιστήμη και το κατά πόσον επωφελούνται από αυτήν οι δυνάμεις της κοινωνίας ή οι δυνάμεις του κεφαλαίου και του νεοφιλελευθερισμού. Για τα ζητήματα του περιβάλλοντος επίσης μέσω της νέας διατλαντικής συνθήκης εμπορίου για παράδειγμα, και το πώς αυτό στρέφεται εναντίον των κοινωνιών και υπέρ των ολιγαρχών, του χρήματος και της νομής της εξουσίας, και όλα αυτά στα οποία και το βουλγαρικό περιβάλλον των μέσων ενημέρωσης έγινε σαφές σε εμάς και έγινε και σήμερα σαφές σε εμάς ότι το προσπαθεί με κάθε τρόπο να αποκλειστεί η πληροφορία αυτή, η στόχευση αυτή και οι ζυμώσεις αυτών των ιδεών που προέρχονται και από την βουλγαρική αριστερά και από τη διεθνή αριστερά και που ανταλλάσσουμε δυναμικές καθημερινά, να αποκλειστεί από το βουλγαρικό εθνικό ακροατήριο, όπως γινόταν και για τα άλλα ακροατήρια και γίνεται και σε πολλές χώρες ακόμα για τα εθνικά ακροατήρια των χωρών αυτών. Και να αντικατασταθεί με έναν εθνικιστικό λόγο, με έναν λόγο αποκλεισμού και φασιστικών στην ουσία, φασιστικής λογικής, όπου κάθε άλλος είναι εχθρός, μία ναρκισσιστική λογική αποκλειστικά εθνικού περιεχομένου, που δεν είναι φυσικά στον πυρήνα της αριστερής σκέψης, προκειμένου να κολακεύσει, αν θέλετε, ή να γαργαλίσει στα πιο ευαίσθητα σημεία έναν λαό ο οποίος υποφέρει και βασανίζεται από πολιτικές εξίσου διεθνείς όσο και εθνικές, και να βρεθεί η εύκολη λύση ότι φταίει
ο ξένος λαός, η Γερμανία εν συνόλο για παράδειγμα, έτσι λέγανε και στην Ελλάδα. Ή η Ελλάδα εν συνόλο, η Αμερική εν συνόλο, η Γαλλία ή ό,τι άλλο, και όχι οι πολιτικές εκείνες που υπάρχουν στους θύλακες εξουσίας της Γερμανίας, της Γαλλίας, της Αμερικής, αλλά και της ίδιας της Βουλγαρίας, όπως ήταν και της ίδιας της Ελλάδας, γιατί είναι το κοινό σχέδιο να εξυπηρετηθεί η πολιτική και η οικονομική ελίτ. Επειδή αυτό λοιπόν είναι το ανατρεπτικό, απαγορεύεται η εις βάθος συζήτησή του και πολύ περισσότερο η διακίνηση της άποψης αυτής και αντικαθίσταται με το χλευασμό, με την ηρωνία και με την πλήση εγκεφάλου, όπως δυστυχώς οι δυνάμεις αυτές πάρα πολύ καλά γνωρίζουν να πράττουν για δεκαετίες και απλώς προσαρμόζουν τη ρητορική τους με βάση την πολιτική επικαιρότητα. Σε όλα αυτά, εμείς, όχι μόνο ως ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και ως Ευρωπαϊκή Αριστερά και ως Βουλγαρική Αριστερά, και οποιοσδήποτε στη θέση μου θα απαντούσε, είμαι σίγουρη το ίδιο, αντιτάσσουμε την κοινή δράση, την αλληλεγγύη, αυτό που λέγαμε διεθνιστική αντίληψη και που επαναφέρεται βεβαίως στην πραγματικότητα ως ο διεθνισμός της αριστεράς, την κοινή στόχευση και το κοινό όραμα. Και επειδή αυτό το όραμα είναι αδύνατο να μην μιλάει στις ψυχές και στα μυαλά και στα όνειρα, αλλά και στις ανάγκες των ανθρώπων, ό,τι γλώσσα και να μιλάνε αυτοί, θέλω να είμαι πεπισμένη και είμαι πεπισμένη ότι δεν μπορεί παρά να νικήσει στο τέλος. Διότι η αλήθεια, όπως και το δίκιο, μπορεί να ταλαιπωρούνται, μπορεί να τραυματίζονται, μπορεί να εκτελούνται, αλλά δεν νικιούνται ποτέ. Последния въпрос от моята страна, за да дам микрофона на Йоргос Мавракис. Както казах преди малко, ние сме създали организацията СИРИЗА България. Следваш ли по-често да водим такъв тип разговори публично или в нашата организация, заедно с Българската левица, и най-накрая да представиме в Балканския полуостров една друга, по-нова, по-различна логика. Λέω, όπως είπα προηγουμένως, εμείς κάναμε την οργάνωση ΣΥΡΙΖΑ Βουλγαρίας. Θα έχουμε την τιμή να άρχισε πιο συχνά, είτε με δικιά μας πρόσκληση, είτε με πρόσκληση της αριστεράς, του κόμματος της αριστεράς, να λέμε δημόσια τους προβληματισμούς μας, να κάνουμε ζυμώσεις που έχει τόσο ανάγκη τα Βαλκάνια, που έχουν τόσο ανάγκη τα Βαλκάνια, και τελικά να φτιάξουμε μια κοινωνία πολύ διαφορετική από αυτήν